όχι ευχολόγια, όχι οι λευκές επιταγές στις τράπεζες, όχι η οικονομική πολιτική που αδικεί. Όχι σκουπίδια, όχι πλαστικά σε θάλασσες και ακτές. Κοίτα φάτσα. Ποιος είναι Σαρδέλα? Σαρδέλα? Θα μας φάει Σαρδέλα. Κόντια το μάτω.喝吗？哦，很快，不够快。Ο Πατών. Έλα. Έλα, ίσιος. Εκεί είσαι, ωραία, εντάξει. Και βρήχωρα. Κοίταξε, το βλέπεις στο βίντεο και λες, οκ, όλα καλά. Τώρα του ζήτησε το πορτοφόλι. Το διπλωμάτι και το αυτά. Ο Παδωράκας. Έλα. Τώρα στο δώσω μισό. Πού το έχω, πού το έχω. Εδώ, τα ψώνια. Γυρνάει ο ουρανός. Όχο, έπεσε, κάτσε μισό λεπτό, εγώ το πιάσω, όπα. Παιδιά, η γυψοσανίδα. Μας μιμήσατε την γυψοσανίδα, κύριε μου. Η γυψοσανίδα. Σιγά, κάτσε. Πού πας, την κάνεις σιγά σιγά. Δεν τα φτιάχνουν γερά όπως παλιά τα αστυνομικά τμήματα. Είναι και R&B αυτή. Κοίτα ρυθμός. Πρώτη. Έρχεται η μεγάλη φιγούρα. Έρχεται η φιγούρα. Karate Kid. Συνεχίζουμε λίγο με showbiz. Πολιτιστικό. Πολιτιστικό περιεχομένο βίντεο. Στο νούμερο 5, ξέρετε, γίνονται και στο βίντεο κλιπ, γίνονται σε όλο τον πλανήτη εντυπωσιακά πράγματα. Έκανε ένα βίντεο κλιπ η Τζούλια Αλεξανδράτου, από ό,τι δείχνουν τα πράγματα εδώ, από ό,τι καταλάβαμε κι εμείς, και απαιτούσε αυτό το βίντεο κλιπ να περάσει από ένα τζάμι. Έχουμε πάρα πολλές απορίες πραγματικά. Τέλος πάντων, πήγε η κάμερα του Star Channel εκεί να καλύψει τα γυρίσματα του βίντεο κλιπ. Και αυτό είναι ένα πλάνο από τη στιγμή που γυρίζουν το δύσκολο. Δηλαδή είναι η Τζούλια Αλεξανδράτου και είναι να την περάσουν από το τζάμι. Καταπληκτικό. Ναι! Πετυχαίνω το βλέπω, παιδιά! Είχαμε! Τζούλια, χτύπησες. Τώρα, μάλιστα, την Τζούλια Αλεξανδράτου θα την παίρνουν και στο ναυπηγείο στο Σκαραμαγκά. Όταν ένα καινούριο πλοίο είναι να φύγει, θα τη δίνουν έτσι με το πεπόνι στο κεφάλι. Για να βαπτίζουν πλοία. Όχι μόνο, και εσύ, φίλε, καφετέριες. Θέλετε να γκρεμίσετε το παλιό σας εξοχικό, πάτε την Τζούλια Αλεξανδράτου, βάλτε τη ζέλη και δώστε την μία. Θέλεις να κάνεις εγγένεια στο καινούργιο ανθοπολείο, πάρε μια Τζούλια και να δώσεις μια εκεί. Για σένα, φίλε κλέφτη, που θες το βράδυ να μπει σε μια τράπεζα. Τζούλια μπορεί να κάνει. Τι ποιος έκανε η κοπελίτσα και τη ζαβουδάνε πάνω στο τζάμι? Γιατί το τζάμι ήταν αυτό που δεν σπάει. Είναι κάτι ψεύτικα. Αυτό δεν είναι βίντεο κλιπ, είναι διαφήμιση για άφθαρστα τζάμι. Δηλαδή αυτό είναι το τέλειο τζάμι.
Δεν το περνάει ούτε βλήμα. Ξέρεις που αυτά τα άφτραυσα, τα μεγάλα, τα καλά. Τε βλήμα τι. Όχι, είναι ώρα, παιδί μου. Έχεις κάτι για την. Όχι, εγώ την Τζούλια την αγαπάω. Τζούλια μου, ξέρεις πώς αγαπάω. Επίσης, νομίζω ότι με τέτοια τζάμια πρέπει να όλα τα μαγαζιά στα εξάρχεια. Αυτό να πάρουν. Πρέπει έξω από ποδοσφαιρικά γήπεδα στο Πολυτεχνείο να βάλουν.